Πάρε θέση διαλογισμού. Κάθισε έτσι ώστε να μην είσαι πολύ σφιγμένος ή πολύ χαλαρός, αλλά άνετα και σε όρθια θέση. Μετά παρατήρησε το σώμα από μέσα. Παρατήρησε το σχήμα και το βάρος σου και τα σημεία επαφής. Δηλαδή τα σημεία που αγγίζεις στο έδαφος και στην καρέκλα. Τώρα μπορείς να εστιάσεις στην αναπνοή σου, να αισθανθείς την αναπνοή. Είτε στην κοιλιακή χώρα, το στήθος ή και τα ρουθούνια. Αισθάνεσαι την απαλή, ανωδική και καθοδική κίνηση της κοιλιάς ή του στήθους. Ή τη δροσιά και την αίσθηση της εισόδου και εξόδου του αέρα από τα ρουθούνια. Οπότε η αναπνοή είναι η άγκυρά σου. Είναι εκεί που τοποθετείς τη συνειδητότητά σου. Είναι κάτι στο οποίο θα επιστρέφεις πάντα. Αυτή η απλή λειτουργία του να αναπνέεις. Τώρα, μπορεί να προσέξεις ότι κάτι άλλο τραβάει την προσοχή σου μακριά από την αναπνοή. Και αυτό μπορεί να είναι η ήχη. Έτσι τώρα, για μια στιγμή, γύρισε την προσοχή σου στους ήχους. Μέσα στο δωμάτιο ή έξω από το δωμάτιο. Απλά ακούς. Μπορεί να είναι ευχάριστη ήχη, δυσάρεστη ήχη. Τους ακούς με περιέργεια και ενδιαφέρον. Τους παρακολουθείς να έρχονται και να φεύγουν. Χωρίς να εμπλέκεσαι στην εξήγηση για το τι είδους ήχος είναι ή γιατί είναι εκεί. Απλά ακούς. Μπορείς επίσης να προσέξεις και την τέλεια απουσία ήχων. Και τώρα αφήνεις στην άκρη τους ήχους, την παρατήρησή τους και φέρνεις την προσοχή σου στο σώμα. Και παρατηρείς αν υπάρχουν κάποιες σωματικές αισθήσεις που μπορείς να προσέξεις. Ίσως να υπάρχει πίεση ή σφίξιμο. Κίνηση ή δόνηση. Ζέστη ή κρύο. Ή μούδιασμα. Πρόσεξε ποιες αισθήσεις ζητούν την προσοχή σου. Και άσε το ενδιαφέρον σου να πάει προς αυτές. Μπορεί να είναι μια πολύ δυνατή και προφανής αίσθηση. Μπορεί να είναι μια απαλή και διακριτική αίσθηση. Μπορεί να προσέξεις ότι μεταπηδάς από τη μία αίσθηση στην άλλη. Ή μπορεί να υπάρχει μία αίσθηση που τραβάει την προσοχή σου και την κρατά. Ειδικά αν είναι δυσάρεστη. Μπορεί απλά να την προσέξεις. Μήπως εντείνεται ή μειώνεται. Αλλάζει θέση
έχει σφιγμό ή παλμό, πόνο. Απλά πρόσεξε με ενδιαφέρον. Και πάλι, δεν φτιάχνεις μια ολόκληρη ιστορία σχετικά με την εμπειρία σου. Απλά μείνε στις αισθήσεις, στο σώμα σου. Έτσι τώρα επιστρέφεις στην αναπνοή. Βρίσκεις την αναπνοή. Και όπως συνεχίζεις σε αυτό το διαλογισμό, μείνε στην αναπνοή. Μία ανάσα τη φορά. Αν παρατηρήσεις ότι έχεις χαθεί σε σκέψεις, μπορείς να πεις «σκέφτομαι» ή «ταξιδεύει η σκέψη μου». Και τότε στρέψε και πάλι την προσοχή σου αλλού, επιστρέφοντας πίσω στην αναπνοή σου. Τώρα, αν διαπιστώσεις ότι ένας ήχος ή μία σωματική αίσθηση γίνεται τόσο προφανής, έχει τόση ένταση, ώστε να μην μπορείς πια να μείνεις στην αναπνοή, γιατί σου αποσπά την προσοχή, τότε άσε την αναπνοή. Και συγκεντρώσου στη σωματική αίσθηση ή τον ήχο. Τον ακούς ή τον αισθάνεσαι. Μέχρι που να μην απασχολεί πια την προσοχή σου ή να σταματήσει. Σε αυτό το σημείο επιστρέφεις ξανά στην αναπνοή. Επιστρέφεις στην απλότητα της άγκυράς σου, την αναπνοή. Ας το δοκιμάσουμε για λίγα λεπτά σιωπηλά.
Τώρα και πάλι παρατήρησε ολόκληρο το σώμα σου να κάθεται. Παρατήρησε το σχήμα του, τη θέση του. Παρατήρησε την κίνηση της αναπνοής. Χαλάρωσε. Και ευχήσου στον εαυτό σου να είσαι καλά. Μακάρι να είμαι χαρούμενη. Μακάρι να μην έχω άγχος και αγωνία. Μακάρι να είμαι ήρεμη. Και αναλογήσου ότι μπορείς να βρεις γαλήνη, ηρεμία και ευεξία.